Θέλεις να κάνεις vintage και δεν ξέρεις πώς? Τότε μείνε σε αυτό το βίντεο. Έκανα τις προάλλες ένα βίντεο, στο οποίο έδειχνα πώς συσκευάζω τις παραγγελίες που στέλνω μέσω Vinted. Και μου στείλατε πάρα πολλά μηνύματα και με ρωτούσατε πώς κάνεις Vinted, πώς κάνεις λογαριασμό, πώς στέλνεις τις παραγγελίες, πού γράφεις τον αριθμό, ποιος χρεώνεται τα έξοδα. Τέλος πάντων, και σκέφτηκα να κάνω ένα βιντεάκι για να σου πω όλα αυτά τα οποία χρειάζεσαι για να ανοίξεις Vinted. Πάμε λοιπόν πρώτα να σου πω τι είναι το Vinted. Είναι μια πλατφόρμα στην οποία μπορείς να πουλήσεις και να αγοράσεις μεταχειρισμένα προϊόντα, branded ή non-branded. Έχει πραγματικά πάρα πολλές κατηγορίες, θα βρεις ρούχα, παπούτσια, κοσμήματα, μαντίλια, θα βρεις πράγματα τα οποία είναι με τις ετικέτες τους, και καινούρια δηλαδή, πράγματα τα οποία είναι καινούρια χωρίς τις ετικέτες τους, πράγματα τα οποία είναι σε καλή, πολύ καλή κατάσταση, ακόμα και προϊόντα τα οποία δεν είναι σε καθόλου καλή κατάσταση, αλλά εσύ μπορεί να θέλεις να αγοράσεις με 2 και 3 ευρώ. Πώς ξεκίνησα εγώ το Vinted? Πριν περίπου 1,5 μήνα συνειδητοποίησα ότι έχω γεμίσει με άπειρα ρούχα. Παρόλο που έχω δώσει, λόγω της μεγάλης απώλειας των κιλών, έχω δώσει άπειρα ρούχα. Συνεχίζω και έχω πάρα πολλά ρούχα, γιατί έχω τεράστια τρέλα με τα ρούχα, τα παπούτσια, τις τσάντες κτλ. Οπότε έπεσα πάνω σε μια διαφήμιση του Vinted και σκέφτηκα, γιατί όχι. Θα σου πω λοιπόν πάρα πολύ γρήγορα πώς να ανοίξεις λογαριασμό και πώς να ξεκινήσεις να πουλάς και εσύ τα πράγματά σου. Κατεβάζεις την εφαρμογή του Vinted είτε σε Android είτε σε Apple κινητά και συνδέεσαι όπως συνδέεσαι κανονικά σε ένα οποιοδήποτε application. Και ανοίγεις το λογαριασμό σου. Στις ρυθμίσεις λοιπόν θα βάλεις το τηλέφωνό σου, τη διεύθυνσή σου, μπορείς να φτιάξεις ένα μινι βιογραφικό να πεις ποιος είσαι, ποια είσαι κτλ. Και θα επιλέξεις με ποιες εταιρείες courier θέλεις να συνεργάζεσαι. Μπορείς είτε να πηγαίνεις να αφήνεις εσύ τα δέματά σου στις εταιρείες courier, είτε να πηγαίνεις να τα αφήνεις σε lockers. Αν θυμάμαι καλά, συνεργάζεται με Γενική Ταχυδρομική, ACS και BoxNow. Εγώ προσωπικά έχω επιλέξει να πηγαίνω να τα αφήνω σε lockers. Πώς ανεβάζεις προϊόντα στο Vinted? Ουσιαστικά παίρνεις το προϊόν σου, το φωτογραφίζεις και πατάς το κουμπί Sell και ξεκινάς. Ανεβάζεις μια φωτογραφία, 2-3 όσες φωτογραφίες θέλεις. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι σε περίπτωση που ανεβάσεις κάτι το οποίο είναι branded, πρέπει να αποδείξεις ότι το προϊόν σου είναι αυθεντικό. Έπειτα, σου ζητάει να συμπληρώσεις τις βασικές πληροφορίες του προϊόντος, δηλαδή τίτλο, περιγραφή, νούμερο, αν έχεις measurements, δηλαδή στήθος, μέση, γοφούς, την τιμή του, πολύ βασικό, και τι μέγεθος είναι το πακέτο σου, ώστε να ξέρουν τι μεταφορικά θα χρεώσουν τον αγοραστή. Τας upload και το προϊόν σου έχει ανέβει. Μέσα στην κατηγορία που λέγεται listing, εκεί είναι όλα τα προϊόντα τα οποία εσύ ανεβάζεις. Ο αγοραστής μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σου μέσω